και λέγαμε σε αυτό εδώ το βίντεο μαζί με τον Νάτος, μαζί με τον Σούκι. Σούκι. Και κάνουν και 360. Ναι, κάνει και 360. Ουρα! Jump, ναι, ωραία. Λέγαμε να σας παρουσιάσουμε λίγο τον σερβερ που παίζουμε. Λέγεται Witchcraft. Witchcraft. Είναι ωραίο σερβερ, έχει πάρα πολύ φάση. Άμα θέλετε να μπείτε, θα είναι στην περιγραφή και το IP του σερβερ. Εδώ πέρα λέει Sky PvP. Σου και έλα από εδώ. Πάμε από εδώ. Πάμε να τους ξαναγήσουμε. Εδώ είναι το spawn. Πάρα πολύ ωραίο, ποιος το σκέφτηκε, ήταν θεαματικό. Πάμε να δούμε. Τι είναι εδώ το Sky PvP. Όχι, μην πεις. Να μην πω. Πολεμάς τον αέρα, απλώς δείξου στα μέρα. Πάμε κατευθείαν στη faction να την ξαναγήσουμε και αυτά. Όχι ρε, θα σου ξαναγήσουμε λίγο τα μέρη. Εδώ πέρα τι λέει, εδώ πέρα λέει survival. Εδώ πάμε. Όχι ρε. Εδώ έχει τα mini games και από Εδώ έχει mini games. Και Εδώ εδώ είναι other portals. Πήγα μέσα να δω τι είναι. Τι κατάλαβα, λέει για jungle more. Α, ναι, λέει εδώ πέρα κάνεις και heal άμα θες. You have been healed. Spam το heal. Ωραία, προχωράμε. κι εγώ θέλω χιλάκι. Heal. Heal, να σου πάρουμε το heal. Ωραία, πού πάμε. Λοιπόν, πάμε. Survival, πάμε survival. Κατευθείαν, ναι. Όχι, μπήκε ο Death 2, ποιος είναι αυτός, δεν ξέρω. Wow, πήγε το 2. Ωραία, περνάμε το portal και μας βγάζει στο shop. Spawn. Ένα μέρος του spawn. Ένα μέρος του spawn που είναι ταυτόχρονα και shop. Εδώ πέρα βλέπετε ρολόι, μιλάμε παιδιά, όποιος το σκέφτηκε αυτό το ρολόι γαμάει όμως. Εδώ άμα Εδώ πέστε πέφτετε στο νερό. Εδώ Ωραία, πέρα- εδώ αριστερά μας είναι portals. Τι λέει, portals. Και έχει και shop End και portals και nether portal. Περίμενε ρε, να τους ξαναγγίσουμε ένα από τα μέρη. Εδώ πέρα τι λέει. Λέει workshop, δηλαδή welcome to workshop. Α, ender chest. Α, έχω πράγματα μέσα στο ender chest. Ωραία, δεν πειράζει. Έχει... Τέλος πάντων, κάτσε να βγάλουμε την πανοπλία. Εγώ την έχω βγάλει. Καλά αυτό. Ρωτάω ένα καρότο. Μπριζόλα. Σου προσφέρω ένα λουλούδι. Σου προσφέρω μια μπριζόλα, πάρτε να είναι πίσω σου. Σου προσφέρω τα αρχίδια μου. Α, είναι... δεν τα ακούσατε αυτό. Είναι την μπριζόλα, θα χάσουμε, δεν πειράζει. Ωραία, την πήρα εγώ. Εδώ πάνω έχει... Α, oh my god, αυτό είναι παιδιά ωραίο. Το βλέπετε, maximum level. Ωραία, κατεβαίνουμε κάτω. Το ίδιο είναι και από την άλλη. Όχι ρε, απ' την άλλη είναι portals. Έλα, πάμε να συνεχίσουμε. Εδώ πέρα τι λέει, εδώ πέρα είναι reports. Now throw you report in hoppers. Α, πώς το κάνεις. Πέτα κάτι. Κάτσε. What the Οχ, πήρα ένα book and quill. Τι πήρες. Α, δες τι πήρα, δες με. Δες με. Όχι κι εγώ. Χαμάτο. Το πετάω μέσα Α, και αυτό. γράφεις πράγματα. Και γράφει το report. What the fuck. Τέλος πω, ωραίο. Δες, γέμισα με βιβλιαράκια. Δεν πειράζει. Έλα πάνω. Όχ, ένα λουλούδι, το πετάω, δεν το θέλω. Πάμε ρε, Ωραία. πρέπει να δείξουμε και τη faction πρέ. Από εδώ είναι AFK pool, δεν πειράζει. Εδώ πέρα τι λέει, εδώ πέρα είναι το help. Πάμε να δούμε το help. Τι έχει, εδώ ποτέ δεν έχω πάει παιδιά, να ξέρετε. Ούτε εγώ. Τι λέει. Λέει donates. Donates only this name. Evil gamer και impossible. Είναι η owner του server αυτό. Τι λέει. Forever, forever, forever. Forever, forever, forever. Ναι, ωραία, δεν μας νοιάζει. Δεν θέλουμε το forever. Πάμε στο shop, στο shop. Επίσης να πούμε ότι έχει και shop για να κάνεις enchant της επιλογής σου δηλαδή. Ναι, αλλά δεν λειτουργεί. Λειτουργεί. Μα δεν μπόρεσα. Τέλος πάντων, επειδή το shop είναι τεράστιο αυτή τη στιγμή που έχει και πάνω οροφό, δεν θα σας το δείξουμε. Σου και πάμε. Γιατί. Πάρε μια μπριζόλα και μην μιλάς. Μπριζόλα φάω. Μπριζόλα φάω. Γκολ. Ωραία, να από εδώ πέρα είναι το enchanted που σας λέγαμε. Κατεβαίνεις και έχει enchant της επιλογής σου. Παιδιά, εμένα δεν μου δόλεψε. Σπαθί προσπάθησες να κάνεις enchant. Α, να το. Ναι. Τώρα έβαλε και σπαθί, νομίζω. Ωραία, έχω thrones 3. Ναι, τώρα έβαλε και σπαθί. Έχω thrones 3. Έχω haste. Το haste τι είναι. Έχει έστηκε κάποιος μαζί. Fire protection. Protection 4.
Το Τι είπες θέλω. ότι έχεις? Protection 4. Και εκεί Όχι. που σου έλεγα στα αρχίδια μου. Ενώ ναι, οκ. Fire Protection 4. Έλα πάνω, ρε, τελείωνε Θα το τέτοιο. βάλω, θα βάλω στο chestplate μου Feather Falling. Έλα, τελείωνε, μην κάνεις βλακίες, άντε. Κάτσε. Blast Protection 4, ωραία. Έχει Ναι. κάτι πολύ γαμάτο. Περίμενε να φορέσω την παροπλία μου που έχει Thrones 3 Protection 4, Fire Protection 4 και Blast Protection 4. Όπα, Έλα πού εδώ στα είσαι? γάλματα. Α, Έλα. εδώ πέρα παιδιά είναι ποιοι είναι οι owner του server. Ωπ, αυτός έχει ίδιο kill με το δικό μου σχεδόν. Ψόφα. Δες λίγο. Είμαι κι εγώ ένα γάλμα. Κι εγώ. Καλά αυτός εδώ πολυδεύκης. Τι σκηνή είναι αυτό ρε, μόνο γυαλιά. Το λούκι ρε, στο λούκι. Αυτό όμως είναι ωραίο skin εδώ. Της Μαριάγκος, ναι είναι ωραίο. Και αυτό εδώ του Ninja. Ποιο νίτσα ρε πλακάρας δράκος είναι. Του Ninja το όνομα εννοώ. Α, οκ, ωραία. Πλάκα. Παιδιά, αυτό ήταν το Όχι, spawn. να δείξουμε και τη faction, ναι. Εννοείται ρε, πάμε slash f-home. Παιδιά, μόλις έγραψα slash g-home, δεν πειράζει. Ένα λεπτό, τι μου στέλνει ο... Παιδιά, να το συγχωρήσετε γιατί είναι και ηλίθιος. Λίγο, ναι, τι έκανα. Ξαφνικά το κεφάλι ήταν ανάποδα. Ωραία. Εδώ πέρα είναι το enchanted table. Το κάναμε εγώ. Η Sandy Room λέγεται πλάκα. Όχι, ο Skype, παιδιά, ο Skype. Ω, Skype, τι Skype. κάνεις? Skype, τι κάνεις? Ο Skype. Θα πει τώρα Παιδιά, κανένα- δυστυχώς. Δεν πειράζει, δεν με νοιάζει. Εδώ πέρα είναι το Nether Portal. Να τους πάμε ή όχι? μετά θα πάμε στο hub. Ωραία. Έχουμε Ψισταρίο. και Nether Hub. Εδώ πέρα είναι το ψισταρίο. Ψισταρίο. Ω. Ρε Λούκιδες. Γαμώ τα αλήθεια θα σου. Εδώ πέρα έχει ωραία πράγματα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, ας κλείσουμε το Skype μέσα. Λοιπόν, πάμε προς τα Εδώ πάνω. είναι το End. Εδώ είναι το Ender Portal. Κάτσε μην πω. Που δεν Α, θα... ένα ζόμπι, ένα ζόμπι. Γεια σου ρε ζόμπι. Πάρ' το πούτσο μου. Ναι, αυτό. Εγώ θα το σκοτώσω. Νούμπ. Κάποιος μας καταστρέφει το Ender Portal από εδώ. Ακούω, έλα λίγο. Ω, μπανάνες. Πάμε πρώτα από το δικό σου σπίτι και το χημείο. Και μετά Ναι. πάμε να δείξουμε το σπίτι του Βρικόλακα, να αρχίσουμε από Όχι, εκεί. ας αρχίσουμε πρώτα από το σπίτι του Βρικόλακα. Όχι, αφού φτάνει στο δρόμο μας, ρε, δείξω από εδώ. Το Ποιο δρόμο του- μας ρε? Να, αυτό Α, πρώτα. ωραία. Αυτό ήταν το σπίτι μου. Είναι, αυτά εδώ πάνω, μην τα βλέπετε, είναι το prank του Skype. Μην τον δείρω. Τι κάνεις ρε? Εμένα. Ψόφα. Πέθανε. Δίπλα είναι το χημείο Περιμένετε ρε. Εδώ είναι το spawn μας, δείτε πόσο ωραίο. Έχει και ένα anvil εκεί πάνω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. και έχεις και Εδώ. ένα τόξο στο κεφάλι σου. Στο κεφάλι. Ωραίο skip. Εδώ είναι το χημείο μας. Εδώ πέρα αυτά όλα τα φίλτρα τα έχουμε φτιάξει μαζί με το Suki. Φούκα. Σούκα. Λοιπόν, τέλος πάντων εδώ πάνω έχει βλακίες πάνω και παπά. Ναι, και κάτι άλλο από μετά. Πού είσαι στο σπίτι σου? Όχι. Α, στο χημείο εδώ πέρα, παιδιά, είναι η φάρμα μου, η πρώην φάρμα μου. Πολύ πρώην φάρμα μου, γιατί κάποιος μου την κρύφαρε, όπως και το σπίτι μου το είχε κρυφάρει, αλλά δεν είπα τίποτα. Yellow Strike 97. Ποιος? Yellow Strike 97. Όχι, ο Νίκος το έχει κάνει. Και το κανάλι του είναι. Α, οκ, ωραία. Sorry, δικό μου λάθος. Ας μπούμε μέσα στο σπίτι. Πες μέσα, δεν θα το δει ποτέ ο Βρικόλακας. Αυτό το σπίτι του Βρικόλακα είναι του δεύτερου owner της faction. Εδώ κάτω είναι το chest room. Έχει φάει πάρα πολύ πράγμα από το σου και αυτό εδώ το chest room, το καημένο. Εγώ, κάνω πράξη εγώ. Έλα εδώ, έκανε και καινούργιο room, έλα εδώ. Τι καινούργιο room? Μαγιά. Ωραίο εικόνα, κάτσε να την πάρω. Δες τι έκανε την πουτάνα. Όχι και έτσι. Τι είναι αυτά? Δεν ξέρω πότε είναι γαμάτο. Ναι, μ' άρεσε. Οχ. Κι άλλο room. Παιδιά, με pressure plates. Χαμάτο. Παιδιά, αυτό δεν είχε τίποτα, τσάμπα ήρθαμε. Δεν πειράζει. Πήρθε και ο Skype. Πού ήρθε. Δεν ξέρω, μας ακολούθησε. Παιδιά, να ξέρετε, το Skype είναι μέσα στο call, αλλά δεν μας μιλάει. Εδώ πέρα είναι το mining. Έλα να δεις από την άλλη μεριά ο Βρικόλακας τι έκανε. Ξέρω, το έχω δει, μου το έδειξε. Γαμάτο. Ε, Ωραία, δεν έχει κάτι άλλο. Ποιος μιλάει?
Από εδώ κάτω έχει τις φάρμες, τώρα να σας πάμε στις φάρμες, δεν σας πάμε. Δεν πειράζει, ωραία, φεύγουμε. Κάτσε, εγώ θα φύγω από την άλλη. Όχι, Δεν μπορώ. έλα τον πάνω όροφο. Εδώ παράφορος δεν έχει κάτι. Έχει το κρεβάτι, το έχει φτιάξει ωραία. Ναι, είναι ίδιο με το κρεβάτι του. Oh my god, το δικό σου κρεβάτι Ξάπλω ήταν λίγο, πιο ωραίο. ξάπλω. Όχι, γιατί θα με κάνεις φαφα, το ξέρω. Spam time. Όχι. Να. Ωραία, εγώ κατέβηκα. Βγαίνω από εδώ. Γιόλο. Στο μεταξύ, αυτά τα έβαλε γιατί έρχομαι συνέχεια και τους πάγα το σπίτι. Skype! Ωραία, δεν το πήρε αυτός. Περιμένετε παιδιά να φάω γιατί δεν έχω φάει. Να φάω γιατί δεν έχω φάει. Λέει αυτό. Παιδιά, αυτό εδώ είναι το shop μας. Και εγώ είχα ένα shop εδώ, αλλά κάποιος μου τον κρύφαρε. Το δικό μου δείξε. Α, ναι, παιδιά, ο Σούκης πουλάει το καλύτερο πράγμα. Δείτε τι πουλάει ο Σούκης. Σούκης GR Shop. Πουλάω το κορμί μου, φίλε. Ωραίο Σούκης. Αυτό εδώ είναι το σπίτι του Skype. Ο Skype, να ξέρετε, παίζει πάρα πολύ λίγο. Αλλά έχει κάνει ένα ωραίο building. Δεν ξέρω από ποιον το αντέγραψε. Έχει κάνει ένα ωραίο building. Εγώ δεν ξέρω ποιος το έκανε. Εντάξει, βοηθήσαμε κι εμείς, τέλος πάντων. Ο λόγο του τάπα. Εκτός από αυτό. Εδώ σπώναρα κάτι. Ναι, λέει, έκαναν ένα drop party και είχε μαζέψει σου 64 spawn horse. Και χάσαμε και μερικά, χάσαμε καμιά δεκαριά. Όλα τα spawn horse εγώ τα πήρα. Όπα ένα creeper, δεν πειράζει. Να ξέρετε, creeper δεν κάνουν blue εδώ πέρα, μόνο damage. Παιδιά, αυτό εδώ πάνω είναι το καλύτερο έργο σε όλη τη faction, να ξέρετε. Ναι, καλύτερα από αυτό, όχι το σπίτι σου. Αυτό εκεί. Το κεφάλι μου. Παιδιά, μου έκαναν VIP, με έκαναν game mode για να σχηματίσω ό,τι θέλω. Αυτή εδώ είναι η φάρμα του Σουκί, έχει αυτόματο μηχανισμό, ωραία, μέλλον. Ναι, αυτό. Και με έκαναν game mode και σχημάτισα το κεφάλι μου, το κεφάλι μου. Έλα να δείξουμε λίγο την ταράτσα μου. Μην δείξει τώρα έτσι. Την είδανε ρε. Δεν πειράζει, πρέπει να τη δούνε και εγώ. Παιδιά, να ξέρετε, αυτή εδώ την ταράτσα την έχει κάνει και στον RFS, τον παλιό. Παιδιά, αυτή εδώ ήταν η καρδιά, είναι αφιερωμένο στην Αμέλεια. Σε καμία δεν είναι. Ρε βλάκα, με κλείσεις μέσα. Small time. Βγήκα, ωραία. Πάμε κάτω. Δεν μπορεί να βγει άχυρο που βγήκε. Ωραία, πάμε, σε χείσουμε. Καλά, αυτός γιατί μας ακολουθεί. Πέτα τώρα από το κόλ. Δεν μπορούμε. Παιδιά, αυτό εδώ λέει αποθήκη του Σούκι. Μικρή. Έχω 3 αποθήκες. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα είναι το σπίτι του Darkarior. Έχει φάει πάρα πολύ prank το καημένο το σπιτάκι. Αυτό τη μέρα που το έφτιαξε έφαγε 3 prank. Τη στιγμή που το έφτιαξε τρώγε prank. Όχι, μια βίλα από τον Στέφανο. Από τον Skype εννοώ, ναι. Και είναι βίλα στην είσοδο, πρόσεξε το. Λέει αυτό εδώ είναι το σπίτι του Nickman που με έκανε γκριφ εμένα το σπίτι και τα πάντα και έφαγε μπαν. Δεν πειράζει, Nick. Ωραία. Αυτό. Σούκι, πάμε στο home μας, ρε. Τι θα κάνουμε, τρελίτσες? Πάμε να το δούμε εκεί πέρα, ναι. Πάμε να δείξουμε εκεί πέρα. Ναι, τρελίτσες λέει. Ένα λεπτό, περίπτερ. Με κάνει TP Skype. Όχι, μην το τολμήσεις. Δεν το κάνω. Το άλογο μου εδώ που έχει σπάσει 200 σκηνιά να πούμε. Θέλω να δω ρε. Δεν το γράφεις, δεν το κάνουμε. Δεν μπορούμε αφού βγήκε σαν action. Ναι, δεν το είδατε. Α, όχι! Τότε μην το κάνεις TP. Παιδιά, το ξεχάσαμε, νομίζαμε μπορούμε να το σκοτώσουμε το Σούκι. Τον Skype. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα, να ξέρετε, το σκέφτηκα εγώ, όλο το design και το εδώ. Δες λίγο, κοίτα με. Τρώω damage. Ωραία. Αυτό εδώ το τακτοποίησα όλα εγώ. Κάνει και εμένα, όχι. Παιδιά, sorry, δεν θα το κάνω. Εδώ κάτω είναι οι φάρμες μας. Τις έφτιαξε ο Σούκης και όλο το design πάλι το έχω κάνει εγώ, όλο. Αλλά δεν μου λέει τι να κάνω το πάτωμα. Δεν πειράζει. Όλο το design εγώ του είπα τι να το κάνει. Το ψεύτιδες. Εγώ απλώς σου δίνα υλικά για να με πεις. Εγώ είχα αγοράσει όλα τα υλικά, παρόλο που έχω 5 εκατομμύρια και... Που μας τα έδωσε ο Joker. Δεν μας τα έδωσε, τα αγοράσαμε. Πόσο αγοράζεις τα λεφτά ρε?
Δηλαδή, τα αγοράζοντας. Θα αγοράσω 10 ευρώ με 5 ευρώ. 50% προσφορά. Ωραία, ναι. Παιδιά, νομίζω να το τελειώσουμε κάπου εδώ. Όχι, όχι, πάμε να κάνουμε το Μόγλι. Ποιο Μόγλι? Α, τον Ταρζάν εννοείς. Το Μόγλι. Αυτό, τον Ταρζάν, τον Skype. Οκ, πάω να κάνω το σφουγγαράκι μες στη θάλασσα. Εγώ θα κάνω τον Πάτρικ. Εγώ θα κάτσω να ψοφήσω. Βρίζει το Skype. Το Skype βρίζει. Παιδιά, είμαι ο Πάτρικ μες στη θάλασσα, δείτε με. Παιδιά, κοιτάξτε. Να ξέρετε, παιδιά, δεν χάνεις τα items εδώ πέρα όταν πεθαίνεις. Ούτε Είναι τα καλό experience, αυτό. Ούτε το experience, τίποτα. Τίποτα. Είναι πολύ καλό αυτό. Έχουμε να δείξουμε και το Nether Hub, ηλίθεια. Α, ναι. Παιδιά, εδώ πέρα κάπως έτσι κάνουμε τον Πάτρικ. Ω, πεθαίνει! Ο Πάτρικ πεθαίνει! Ο Πάτρικ δεν έχει οξυγόνο. Πάτρικ, αφήνω τώρα το Πάτρικ. Και παιδιά, κάπου εδώ πεθαίνω. Πάμε εύχομαι, βλάκα. Α, ευχόμαι, βγάλε. Τέλος πάντων. Ήρθες με τόσο ξεχωριστό τρόπο εσύ. Πάμε να σας δείξουμε λίγο το Nether Hub και μετά το End Hub. Δεν θες να το κάνει End Hub. Δεν έχουμε End Hub. Γι' αυτό είπα θες να το κάνει. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα το φτιάξα εγώ μόνος μου. Ολομόναχος. Σκελετός. Μαλάκα, μην με βαράς από το κεφάλι σου. Το βάραμε καπούζι. Το βαρώ με το... Μπουνίδια στο σκελετό. Ρε μαλακά. Λέει αυτό. Αυτό εδώ πέρα το φτιάξα ολομόναχος, ειλικρινά όμως. Λέμε τώρα. Βασικά το φτιάξα εγώ με το βρικόλα καπάλι. Λέει, εγώ δεν ήμουν καν όταν το φτιάξανε. Ωραία, ξαναφεύγουμε. Και το κάναμε έτσι γιατί συνέχεια τον γκρέμιζε τον γκάς. Ναι, είναι ένα γκάς έξω που μας... Που μας κάνει φαπ τον κόλλο. Όλο το κόλλο. Ολόκληρους. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε λάγκαρα και δεν περνάω το Ender Portal. Α, πέρασα, ωραία. Shit, Μαλάκα, lag. Πού στο μπούτσο βγήκαμε. Πού μας έβγαλε? Μαλάκα βγήκαμε την... What the fuck. Παιδιά, αυτό δεν ξέρω πώς έγινε. Πάλι μαζεύει το κόλλο. Έξυπνο στο Skype, παιδιά. Εδώ πέρα είναι ένα συντριβανό ό,τι να είναι. Πού πήγες. Σιλά, σε ευχόμαι πάνω να τους δείξω το Ender Portal, το Ender. Τι είναι να τους δείξεις, δεν έχουμε κάνει τίποτα. Δεν πειράζει, μπαίνω. Μπήκα. Παιδιά, αυτό εδώ είναι το op. Υπάρχει ένα το ping που λέγεται Abdelinde. Τι είναι. Έλα γρήγορα στο λέω στο end. Παιδιά, δεν υπάρχει. Λίγο γρήγορα όμως, γιατί θα το κλείσουμε τώρα το βιντεάκι. Γρήγορα, δες το. Abdelinde. Δεν είναι. Ψόφα. Ρε μαλακά. Έλα slash home σου και να κλείσουμε το βιντεάκι να αποχαιρετήσουμε τα παιδιά. Να μην έρθει και ο Skype. Για αυτό το άλογο του Σούκι να το σκοτώσω. Ξεκόλα, το σπόουναρα με τόσο κόπο. Σούκι, να το χώσω 3 χιτάκια. Να δω τι θα γίνει. Να μην κάνεις τίποτα. 2 χιτάκια. Ούτε ένα, ούτε μισό χιτάκι. Το καρπούζι. Όχ. Το καρπούζι λεωπεί. Όχι. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Στην περιγραφή θα υπάρχει το IP του server, να ξέρετε. Είναι καλό server, θα σας προτείνω να μπείτε. Δηλαδή, στο κανάλι του Σούκι. Ο Skype δεν έχει κανάλι, δυστυχώς, αλλιώς θα το βάζαμε κι αυτού. Έχετε γεια από μένα, έχει χαιρετίσματα. Μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε. Η Σούκι τι θα κάνεις? Από μένα γεια. Και εγώ τώρα θα πάω να τον παίξω, ενώ θα σας χαιρετήσω. Γεια σας παιδιά, τα λέμε την επόμενη φορά.